Ποιος είναι? Περιμένετε! Καλώς το κορίτσι! Κυρίες και κύριοι, Ελένη Σαλικοπούλου! Γεια σου ρε γυναικάρα. Καλώς ήρθες. Να είσαι καλά, τι κάνεις? Να έχει άλλη καρδούλα σου. Δεν σηκώνεσαι. Αγάπη, του φυλάς το χέρι, άμα θες. Δεν σηκώνεται. Ναι, όχι. Δεσπότης. Αφού δεν σηκώνεται. Κάτσε Ελένη μου από εκεί. Τι κάνεις, καλώς ήρθες. Γεια σας παιδιά. Τι γίνεται? Ωραία. Μια χαρά σε βλέπω. Πολύ. Τι μαγικά πράγματα. Τώρα σαν την Αλίκη Βουγιουκλάκη νιώθω ρε παιδάκι. Μαράκι μου. Γλυκό μου μαράκι. Καλώς ήρθες. Τι κάνει το παιδί σου? Το παιδί μου. Ναι. Το δικό σου? Το δικό μου πολύ καλό, 2 μηνών. Εγώ έγινα μεγάλος πατέρας, εσύ έγινες 19 χρονών. Ναι. Εγώ έγινα 40. Έχουμε μεγάλες διαφορές. Ήταν φυσικό, ήταν φυσικό πράγμα το να η γυναίκα ακόμη στη δεκαετία του 80, στην Άουσα βέβαια, των 18.000 κατοίκων, να γεννάει νέα. Μάλιστα. Με τον Δημήτρη που γνωρίζετε από τα παλιά, Το μωρό μου. Δηλαδή? Από το 84. Από το 84. Γρηγόρη, Μαρία, Θεός. Τι Θεός ή μη Θεός? Θεός, όμορφος, κούκλος, μουσικάρα. Πήγα σπίτι του. Αυτά είναι. Δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο να μην σου την έπεσε. Έλα, πες την αλήθεια. Όχι, ρε παιδάκι. Έλα, πες την αλήθεια. Τόσο. Δεν υπάρχει περίπτωση γιατί καταρχάς. Πες την αλήθεια. Έλα, πείτε το. Μην μας πείτε τι συνέβη, αλλά τι φλέρταρες. Γιατί να πούμε τι συνέβη? Πείτε τι συνέβη. Τι λες που θα πούμε? Όχι, για να υπάρχει. Θα σου πω, σε κάλεσε να πας σπίτι του. Τι, να γράψεις τα τραγούδια, γιατί? Ναι, παιδί μου. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο, μόνο η μουσική μας ενδιαφέρει. Ωραία, και έρχεται σπίτι σου, πες την αλήθεια. Και έτσι έκανα το τραπέζι. Το τραπέζι και φάγαμε εκεί πέρα. Υπήρξε κάτι, μια ερωτική έλξη μεταξύ σας? Ένα φλόρ. Κοίτα, εγώ μπορώ να πω ότι εγωιτεύτηκα όμως πάρα πολύ από τον Δημήτρη, γιατί ήταν ένας πάρα πολύ σημαντικός μουσικός και πάρα πολύ εγωιτευτικός. Σκέψου δηλαδή τον Δημήτρη. 50 κιλά πιο αδύνατο. Όχι μωρέ, αμάκη πια. Κομπλεξικέ. Εννοώ ρε παιδί μου ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε ένα έμφυτο χιούμορ που ακόμη όμως ήταν νέος. Ήταν ακαλλιέργητο. Ήταν ένας θεός στην κυριολεξία. Όχι πως μωρό μου τώρα δεν είσαι. Τι ωραία λόγια. Τα βλέπω. Τα ματάκια τα βλέπω. Αν μου λέγει η γυναίκα τέτοια λόγια δεν θα τρελαθεί ρε φίλε. Άντε βρε. Εσύ τώρα. Συνηθισμένος είμαι. Δεν το βλέπεις τίποτα, δεν αλλάζει τίποτα. Φοβερό. Δεν αλλάζει τίποτα. Από ένα σημείο και πέρα. Έχουν άλλη βαρύτητα όλα αυτά, μα τα λέει η Ελένη. Πες μας εσύ για την Ελένη. Τι συνέβη τότε? Και γενικά τι συνέβη στη ζωή σου όταν γνώρισες? Κοίταξε, η Ελένη ήταν σε μια κοινή παρέα που ήταν εγώ, η Οροκλής, ο Ανδρέου, ο Μητρέντζης, όλα αυτά. Ήταν κοριτσάκι μικρό που ήταν έκπληξη για μας τεράστια, γιατί ήταν από τότε η φωνή της ήταν. Ναι. Εγώ αυτό που έχω λέγαμε, ας πούμε, πω η Ελενίτσα, Λοιπόν, άκου να δεις τι θυμάμαι εγώ όμως, που ήταν τελείως τρελό. Τότε με βάζουν να πω, ενώ εγώ τραγουδούσα μόνο σμυρνέικα και ρεμπέτικα, να πω ένα τραγούδι τελείως ηλεκτρικής, έτσι και αλλιώς νοοτροπίας, pop. Στο στούντιο του Νίκο του Παπάζογλου. Η ουσία μου εμένα είναι ότι εγώ γεννήθηκα στην Άουσα και άκουσα και βίωσα την παραδοσιακή μουσική, ας πούμε, τη γούσταρα πάρα πολύ, με τους ζουρνάβες, τα νταούλια, που υπήρχε μια άλλη κατάσταση και πολύ δυνατή ενέργεια. Και μετά, ως κοντά σε αυτό, έμαθα κανονικά, δηλαδή τα λαϊκά, τα ρεμπέτικα, τα σμυρνέικα. Εμείς σαν έμπειροι από τότε και ανοιχτόμυαλοι. Λοιπόν, είναι φοβερό αυτό, είχαμε καταλάβει ότι έχει potentials, δυνατότητες. Και πειραματιζόμασταν και με διάφορα. Ναι. Και δεν είναι και τυχαίο, και έτσι ήταν και το πρώτο σου μπαν το δυνατό με το Σόπα κι άκουσε. Που ήταν ένα λαϊκό τροπομένη η ερμηνεία σε όλο το τραγούδι, έτσι πως το είχε κάνει ο Μπεντζάκης. Ή το να με προσέχεις με τον Νίκο Πορτοκάλογλου. Δηλαδή, ενώ υποτίθεται ότι κατά κόσμον ήμουν η λαϊκή τραγουδίστρια, η ουσία μου είναι ότι εγώ δεν έχω τραγουδήσει λαϊκά τραγούδια καινούρια πολλά. Κυρίως όλα είναι πιο ηλεκτρικά. Να με προσέχεις, γιατί έχω πέσει χαμηλά, έχω πέσει χαμηλά, μάτια μου λιτά, να με αντέχεις. Και μετά δεν μιλάμε πολύ, γιατί το όνειρο ζει στη σιωπή. Όλο αυτό το έντεχνο στυλ του τραγουδιού που εκπροσωπείς απομάκρυνε πάρα πολύ κόσμο με τη στάση του.
είναι τόσο υπερόπτες, πάρα πολύ έντεχνοι και κουλτουριάριδες με τα άλλα είδη μουσικής, που πραγματικά ακόμη και να θες να τους αγαπήσεις, από το ύφος τους και το στυλ τους και από ότι το παίζουν τόσο υπεράνω και ότι η μουσική τους είναι τόσο καταπληκτική και όλα τα άλλα είδη είναι τίποτα μπροστά τους, που πραγματικά σε κάνουν καμιά φορά να μην θες ούτε να τους δεις. Η δική μας η γενιά έβγαλε πάρα πολύ κόμπλεξ. Δηλαδή η κρίση αυτή που έφτασε εδώ δεν είναι σαφέστατα μόνο οικονομική. Τελεία. Τα εμπεριέχει όλα. Άνθρωποι λοιπόν που κατά βάση προσπαθούσαν να είναι μόνο μέσα στη μουσική, είτε είχαν ταλέντο είτε όχι, χρησιμοποίησαν πάρα πολύ τη δικαιολογία του έντεχνου. Βόλευε. Πάρα πολύ. Δηλαδή, έτσι κι αλλιώς, όσο κακό κάνει η ευκολία από την αντιπέρα όχθη, άλλο τόσο κακό κάνει και η υπεροψία. Η ουσία πού είναι, παιδιά? Αυτό ψάχνουμε να βρούμε. Η ουσία. Τι ωραίο είναι αυτό που λες. Μάλιστα. Επιστρέφουμε εδώ με την Ελένη, την Τζαλιγοπούλου, και εγώ είναι δικιά μου τώρα αυτή ότι λίγο δεν σε συναντάω τον τελευταίο καιρό ούτε στις τηλεοράσεις, ούτε εμφανίζεσαι. Γρηγόρη μου, δεν με συναντάς γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ούτε δισκογραφία. Έχει πια καταρρεύσει όλο το σύστημα. Φέτος όμως συνεργάζομαι με μια παλιά μου γνώριμη, Θεσσαλονικιά, ξέρεις πολύ καλά, με μια τραγουδίστρια υπέροχη, με σπουδαίο ρεπερτόριο, τη Μελίνα Κανά. Ήδη έχουμε ξεκινήσει στην Θεσσαλονίκη, παίξαμε 2 μήνες και θα ξεκινήσουμε τώρα, αρχές Φεβρουαρίου, στο Σταυρό του Νότου. Νιώθεις ότι ο κόσμος έχει σταματήσει να διασκεδάζει όπως παλιά και ακόμα και το δικό σου ύφος, που μπορεί να πει κάποιος ότι είναι και λίγο πιο ατμοσφαιρικό? Όχι, ο κόσμος διασκεδάζει. Και αυτό που συμβαίνει τώρα είναι λίγο πιο ουσιαστικό. Είναι πιο συνειδητοποιημένοι. Ναι, γιατί δεν είναι και πια η μουσική είδος πολυτέλειας με 10 ευρώ εισιτήριο. Οπότε αυτό συμβαίνει και μπορείς να κάνεις, να έχεις επικοινωνία, γιατί το πιο σημαντικό από όλα είναι αυτό, δεν έχει μείνει τίποτα άλλο, αφού δεν υπάρχει δισκογραφία. Να σου πω, έχουμε κάνει συνέντευξη πριν πολλά χρόνια, πριν έχει περάσει μια δεκαετία, όταν περπατούσαμε κάποια στιγμή, αν θυμάσαι, σε μια θάλασσα. Δίπλα-δίπλα. Πού ήσασταν? Περπατούσαμε σε μια θάλασσα, ήταν τότε που την είχα φλερτάρει, τότε δεν ήταν ο Δημήτρης, ήταν δικιά μου σειρά. Πάλι εμφανίστηκε. Φοβερό. Αληθινό γεγονός. Γατάκι. Ελένη, τι γίνεται μπροστά από την πλάτη? Σε βλέπω. Στο ποτήρι μου. Όχι. Έχεις κάνει καθόλου ψυχανάλυση? 5 χρόνια. 5 χρόνια. Έγινε μέσα σε αυτή τη δεκαετία? Ναι. Βλέπω μια τελείως διαφορετική Ελένη. Ήσουνα σε μια σύγχυση. Αν κάνω λάθος, μου λες κάνεις λάθος και περνάει. Σε τρελή σύγχυση. Απέφτω μέσα. Τελείως. Τελείως. Κόντεψα να χάσω τον εαυτό μου. Από πού πήγαζε αυτό, από πού γεννήθηκε αυτή η σύγχυση? Από το κάθε 3 λεπτά σε χειροκροτάνε, Γρηγόρη. Η τέχνη του τραγουδιού εμπεριέχει αυτό. Κάθε 3 λεπτά σε χειροκροτάνε. Βέβαια, και εγώ δεν ήθελα και πολύ. Γιατί είχε φτάσει η ζωή μου να είναι η μουσική. Μάλιστα. Ένιωσες, ας πούμε, ότι μπορεί να έβαλες και σε δεύτερη μοίρα κάποια περίοδο του παιδί σου? Τα πάντα έβαζα σε δεύτερη μοίρα. Και ήταν η απόλυτη μοναξιά. Γιατί όπως και να έχει, όσο και αυτή η αίσθηση της επικοινωνίας επάνω στη σκηνή να είναι μαγική, όταν υπάρχει μια ωραία χημεία και αυτό πηγαίνει και έρχεται. Είναι δυνατόν να κρατάς στη ζωή μόνο αυτό το συναίσθημα? Η καθημερινότητα, οι λογαριασμοί, η οικογένεια. Ο γιος σου πώς αντέδρασε σε αυτό? Για όλους ήταν δύσκολα. Για όλους ήταν δύσκολο. Και για την οικογένειά μου και για τους φίλους μου και για όλους. Κύριε Σταρόβα, ορίστε. Θα παίξουμε ό,τι θέλετε. Το κορίτσι που κάποτε ήρθε στο σπίτι σου. Ναι. Νίκος Ζούδιαρης. Ένα υπέροχο τραγούδι. Στις βραδινές περιπλανήσεις μας, στις καρδιάς τις διάδρομες, πως γεμίζει νύχτα χρώματα, πως φωτίζονται οι ζωές. Και δεν βρίσκω λόγια να σου πω, γιατί όλα έχουν φωνή. Το μεγάλο μας το όνειρο σου εξηγώ με ένα φιλί. Και μετά δεν μιλάμε πολύ, γιατί το όνειρο ζει στη σιωπή, με το βλέμμα στους περαστικούς
να είχα χίλιες σιωπές να ακούς, να είχα χίλιες σιωπές να ακούς, να είχα χίλιες σιωπές να ακούς. Μπράβο! Μπράβο! Λοιπόν, επειδή αυτός δεν ξέρει πολλά τραγούδια μου, θα σας παίξω εγώ. Αλήθεια! Άτε, Μπράβο! Μεγάλες στιγμές ζούμε. Μεγάλες στιγμές. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Τραγούδι το έμαθε ο παππούς μου. Ο παππούς μου ήταν τσαγκάρης, πόντιος, κοντός σαν πινέζα και μου μάθανε τραγούδια της πατρίδας, έλεγε. Τα έπαιζε με κεμεντζέ και έκλαιγε. Ξεκίναγε, ήμουν πολύ μικρή, έκλαιγε και του έλεγα κάποια στιγμή βαρέθηκα. Παππού, γιατί συνέχεια κλαις? Θα τελειώσει ποτέ το τραγούδι? Και έλεγε, πολύ μου καλύτερα να μην θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι όμως. Ακούστε ένα υπέροχο τραγούδι που μου έμαθε. Μα δε μου λέτε που είναι αυτός ο ντόκτορ που γιατρεύει τις πληγές. Αμάν ντόκτορ που γιατρεύει τις πληγές. Για να Γιάννη και τις δικές μου που σαν τις ακούσεις κλαις. Αμάν ντόκτορ για να Γιάννη και τις δικές μου που σαν τις ακούσεις κλαις. Αμάν ντόκτορ, αμάν ντόκτορ, πες μου τι να κάνω, δεν αισθάνομαι καλά. Αμάν ντόκτορ, δεν αισθάνομαι καλά. Η αγάπη μου με απαρνίστη, αχ και δε με θυμάται πια. Αμάν ντόκτορ, η αγάπη μου με απαρνίστη, αχ και δε με θυμάται πια. Αμάν ντόκτορ. Μπράβο ρε, μπράβο ρε, καταπληκτικό. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, κυρίες και κύριοι. Ένα χειροκρότημα πιο δυνατό. Ελένη Τσαλικοπούλου, μας έκανε τη χαρά και την τιμή να είναι σε Kardashians. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά να έχεις. Να είσαι καλά. Θα τα πούμε την άλλη Τρίτη. Να είστε καλά. Καλό ξημέρωμα.